κάμερα. Τι τραβάω. Άντε γαμίσου όλη τη μέρα μας. Τώρα όμως το φύλακα πρέπει να το βγάλεις μόνος. Θα το βγάλω εγώ. Άντε ρε Captain Mike. Το μπουρδέλο, κοίτα ρε, μας φάγανε τις σουπιές ρε τα πούστικα ρε τα καμένα. Και με το πλαστικό θα κάνουμε δουλειά τώρα εδώ. Όχι τώρα. Άντε μεγάλε. Μην είναι κανένα αυτό ρε μαλάκα. Κάνα μολύβι με πέταλα. Ό,τι και να είναι, έρχεται. Μ' αρέσει το σκουφάκι σου ρε. Τράβα, καροτσιέρι τράβα. Καροτσάκι. Δεκαρά. Δεκαρά δεν είναι, αλλά... Εντάξει, το μια χαρά είναι. Να κόψω λίγο πίσω, κόβω να κάνει λιγάκι κύκλα. Είδες ρε μαλάκα από το πρωί τώρα ρε μαλάκα, γαμίσκε ρε μαλάκα. Α, συναγρίζει. Ωρε μάγκα. Έλα φέρ το κοντά να το αγραπώσω. Φέρ το εδώ στον παππού. Έλα στον παππού. Τι φούσκα είναι αυτή μάνα. Καλό ψάρι, ξάρι. Πίσω από και διατόνι. Ω, δεν σκόνται ρε μαλακά. Έλα, πάρ' το. Έχω την κάμερα. Είμαστε ωραίοι. Ωραίος. Είσαι ωραίος. Έπρεπε να ψάρι να βγει. Είσαι. Άστο, Ω, μαλάκα εφτάρι, ξάρι ψάρι είναι. Ψάρι. Γουστάρω. Πού είσαι εσύ παιδάκι? Μας βγάλατε τα τζιέρια μας σήμερα. Τελευταία σου πια ρε. Ναι ρε μαλάκα. Μας τρελάνει. Χαμογέλα. Όχι ρε μαλάκα, δεν έγραφε το σύνορα. Ναι. Το κλείνω Πάτα στίγμα του, γρήγορα. Πού